Επιστροφή κυρίες και κύριοι στην ώρα της κάλπης με την περιφερειακή ενότητα της Φλόρινας. Καλεσμένοι στην εκπομπή μας ο Σταύρος Παπασωτηρίου, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και εκ νέου υποψήφιος με τη Νέα Δημοκρατία στις εκλογές της 25ης Ιουνίου, η κυρία Πέτη Πέρκα, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ και εκ νέου υποψήφια στις εκλογές της 25ης Ιουνίου, και ο κύριος Λάζαρος Λαβασίδης, υποψήφιος βουλευτής του ΠΑΣΟΚ ΝΑΚ στην περιφερειακή ενότητα της Φλόρινας. Να ξεκινήσουμε με εσάς, κύριε Λαβασίδη, γιατί η Φλόρινα είναι μια δύσκολη περιοχή που τουλάχιστον πάνω από 8 μήνες έχουμε χειμώνα. Ποιο είναι το πρόγραμμά σας και πώς θα στηριχθούν τα ευάλωτα νοικοκυριά με τη θέρμανση, αλλά και φυσικά με την ενεργειακή ασφάλεια? Τι θα γίνει? Βλέπουμε ότι ειδικά τους τελευταίους μήνες, αυξημένο ρεύμα, μεγάλα τα κόστη για τις οικογένειες. Ποιος είναι ο προγραμματισμός σας? Γιατί αν δεν το έκανα αυτό το ερώτημα, θα μου έλεγαν πολίτες από τη Φλόρινα, ήταν το μοναδικό ερώτημα που θέλουμε να απαντήσουν οι υποψήφιοι βουλευτές σήμερα εδώ. Είναι το βασικό. Το βασικό ζήτημα. Δεν θέλει ο κόσμος δρόμους. Το έχω πει και στον κύριο Κασαπίδη, περιφερειάρχη, και στους δημάρχους, τους συναδέλφους σας, ότι ο κόσμος δεν θέλει να ακούει για δρόμους. Θέλει να μπορεί να ζήσει όλους αυτούς τους 8 μήνες που θα είναι δύσκολοι από το Σεπτέμβριο και μετά. Έχω ένα φίλο. Ευχαριστώ για το ερώτημα. Έχω ένα φίλο ο οποίος είναι Φλωρινιώτης, μεγαλώσαμε μαζί και συνηθίζει να λέει στους ανθρώπους που φιλοξενεί όταν έρχονται στη Φλόρινα ότι η Φλόρινα είναι ένα μέρος στο οποίο υπάρχει 8 μήνες χειμώνας και 4 μήνες βαρύς χειμώνας. Επομένως, αυτό απαντάει την ανάγκη των ανθρώπων να ακούσουν πράγματα που αφορούν την καθημερινότητά τους και τι πιο σημαντικό για την καθημερινότητά τους από το ζήτημα της θέρμανσης, ειδικά αν το εντάξουμε σε ένα πλαίσιο το οποίο για τον χώρο που εκπροσωπώ είναι ένα πλαίσιο βίαιης αλλαγής. Η θέρμανση, αν αντιμετωπιστεί από μόνη της, είναι ένα κομμάτι του συνολικού προβλήματος. Δεν δίνει όμως την συνολική εικόνα. Μιλάμε για μια περιοχή, τη Δυτική Μακεδονία, στην οποία τα τελευταία χρόνια έχουμε μια αποψήλωση πληθυσμού. Έχουμε, ειδικά για την περιφερειακή ενότητα της Φλόρινας, ένα ποσοστό πάνω από 12,5% νέων ανθρώπων που έφυγε για να αναζητήσει την τύχη, είτε στο εσωτερικό είτε στο εξωτερικό. Μιλάμε για μια ανεργία που με βάση τα επίσημα στοιχεία είναι 23%. Ειδικά η ανεργία ανάμεσα στους νέους μπορεί να φτάνει και το 40% και το 45%. Μερικές περιόδους αγγίζει και το 50%. Και φανταστείτε αυτούς τους ανθρώπους να χρειάζεται να ζεσταθούν το χειμώνα για να μπορέσουν να βγάλουν το χειμώνα. Μιλάμε για ένα ποσό που η μελέτη, πρόσφατη σχετικά μελέτη του Εργατικού Κέντρου, το ανεβάζει κατά μέσο όρο περίπου 2-4.000 σε κάθε νοικοκυριό. Αυτό αντιστοιχεί, για να καταλάβετε, περίπου σε 6 κατώτατους μισθούς το χρόνο, που φανταστείτε σε άλλα μέρη της Ελλάδας να συζητάμε για τέτοια κόστη και τέτοιες δαπάνες. Είναι αδύνατον οι άνθρωποι αυτοί να ζήσουν. Εσείς τι σκέφτεστε να κάνετε? Θα συνεχίσετε την υποδοματική πολιτική που κάνει η Νέα Δημοκρατία ή που αφαιρεί από τους λογαριασμούς? Τι θα κάνετε για να στηριχθεί και το ρεύμα και η θέρμανση? Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς. Γιατί έρχεται φυσικό αέριο τώρα στην Φλόρινα, δεν ξέρουμε από πότε θα ξεκινήσει η λειτουργία. Από ό,τι είμαι σε θέση να γνωρίζω, οι εγκαταστάσεις, οι υποδομές προχωράνε σχετικά γρήγορα. Αυτό όμως ταυτόχρονα σημαίνει ότι η σκέψη για την τηλεθέρμανση έχει αφαιθεί στην τύχη της. Και αυτό για μας, που ήταν ένα όνειρο ζωής κυριολεκτικά για τον τόπο, έχει θαφτεί στο χώμα της Φλόρινας κυριολεκτικά κάποια εκατομμύρια ευρώ. Το ζήτημα λοιπόν για μας έχει να κάνει με τις μορφές ενέργειας που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Σίγουρα το να συζητάμε για το πετρέλαιο αναγκαστικά μέχρι να αρχίσει το φυσικό αέριο να χρησιμοποιείται είναι μια πρώτη σκέψη, αλλά ένα πετρέλαιο στο οποίο ο ειδικός φόρος κατανάλωσης θα παραμείνει εκεί είναι για μας μια λύση σχεδόν αυτοκτονική. Οπότε θα πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις προκειμένου να λυθεί το πρόβλημα, όχι μόνο στο πετρέλαιο, αλλά και στα ξύλα και στα πέλετς. Φανταστείτε, ας πούμε, ότι μιλάμε για τριπλασιασμένες τιμές κατά τόνο των άλλων ενεργειακών πηγών. Επίσης,
Εμείς μιλάμε στο πρόγραμμά μας για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τις οποίες τις υποστηρίζουμε με θέρμη, αλλά σε ένα πλαίσιο ήπιας μετάβασης προς αυτές τις ενέργειες, σε αυτές τις μορφές ενέργειας. Εδώ μιλάμε για μια βίαιη απολιγνητοποίηση. Ξέρετε πόσες μέρες λειτουργήσε ο ΑΕΣ Μελίτης από την 1η Ιανουαρίου του 2023? Δεν είναι πάνω από 22-23 μέρες και έχουμε 12 Ιουνίου. Παρότι υπήρχε δέσμευση της κυβέρνησης και όπου το λέει και η κυβέρνηση για να δώσουν οι μονάδες στο ενεργειακό μείγμα. Σκεφτείτε λοιπόν ότι ζούμε πάνω, κυριολεκτικά περπατάμε πάνω σε έναν ενεργειακό θησαυρό. Να ολοκληρώσω το μόνο και τελειώνω. 300 δισεκατομμυρίων ευρώ. Αυτόν τον ενεργειακό θησαυρό τον έχουμε με αυτό το πλαίσιο της βίαιης απολιγνητοποίησης, τον έχουμε απεμπολίσει. Και ψάχνουμε να πιαστούμε κυριολεκτικά από τα μαλλιά που δεν έχουμε, επειδή είμαστε εντελώς απροετοίμαστοι για να μεταβούμε αποτελεσματικά σε άλλες πηγές ενέργειας ως προς την θέρμανση. Ωραία. Κύριε Παρικό, το ίδιο ερώτημα κι εσείς. Γιατί σας άκουσα και προχθές στη συνέντευξη τύπου που δώσατε στην Φλόρ να μιλήσετε για την ενεργειακή ασφάλεια, αλλά και για την θέρμανση. Ένα θέμα που έχω γράψει πάρα πολύ, το έχω σηκώσει πάρα πολύ. Ναι, είστε και αναπληρωτής του Μάρις Ενέργειας μαζί με τον κύριο Φάμελο. Ναι. Έχω κάνει προτάσεις για άλλο. Απαντήστε εσείς μετά για να κλείσουμε το κομμάτι. Ποτέ επίκαιρες ερωτήσεις, τα πάντα. Να συνεννοηθούμε λίγο. Πρώτον, δεν μπορεί να κάνεις πολιτική και να αγνοείς τις ευρωπαϊκές τάσεις. Όλη η Ευρώπη λοιπόν επενδύει σε τηλεθερμάσεις τηλεψύξεις. Δανία, Αγγλία, Μεγάλη Βρετανία, Γαλλία, όλοι. Όλοι οι προϋπολογισμοί, άμα τους δεις, έχουν αυτό το κομμάτι. Το οποίο συγχρόνως είναι αναπτυξιακό, αλλά κυρίως λύνει αυτά τα θέματα. Εδώ είχαμε το state of the art να κοπεί το έργο της τηλεθέρμανσης σε επενδυμένο κεφάλαιο. Για να έρθει φυσικό αντιδράσατε όμως αυτό το κόκκο, δεν είναι. Αντιδράσατε τότε μέρα, όταν σταμάτησε η τηλεθέρμανση της Φλόρινας. Από την πρώτη μέρα, ναι, ναι. Η πρώτη μου κίνηση ήταν να κάνω επίκαιρη ερώτηση έντονη διάβημα στο Υπουργείο και μάλιστα, και πρέπει να το σημειώσω εδώ, ότι πολλοί συμπολίτες μας και κοντινοί μου άνθρωποι μου λέγανε μην το κάνεις αυτό γιατί ο κόσμος χάρηκε πολύ με το φυσικό αέριο, μέσα στην απελπισία. Εγώ είπα ότι θα πω την αλήθεια στον κόσμο, θα πω ότι πάμε να αντικαταστήσουμε το λιγνίτι με ένα άλλο ορυκτό καύσιμο, γιατί το φυσικό αέριο είναι ορυκτό καύσιμο, και ότι η ίδια περιοχή σε λίγα χρόνια θα περάσει πάλι από επένδυση, γιατί θα πρέπει να σταματήσει και το φυσικό αέριο, διότι η Πράσινη Συμφωνία, το Repower Europe, όλα αυτά αλλάζουν και γίνονται και πιο αυστηροί στόχοι, ναι. Γιατί το κοινό μας σπίτι, ο πλανήτης κινδυνεύει κτλ. Τέσσερα χρόνια ασχολούμαι με την απολιγνητοποίηση, την καταδικάσαμε καταρχήν δικαίως, όπως αποδεικνύεται, διότι έγινε χωρίς κανένα σχεδιασμό, έγινε μία εξαγγελία χωρίς σχεδιασμό και με ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο, όπως βλέπουμε, των πραγμάτων πάει μπρος-πίσω, ούτε αυτό, δηλαδή... Προχωράει, ήρθε ο κύριος Ράσμουσεν χθες, υπήρχε λοιπόν, μια εκδήλωση, προχωράει. Τα βασικά μας έτσι είπε ο κύριος γιατί Ράσμουσεν. Γιατί είναι πραγματικά ένα θέμα, μπορώ να μιλάω πολλές ώρες, θα προσπαθήσω ναι. Όμως να είμαι σύντομη. Την επόμενη, όταν τελειώσουν οι εκλογές, ένα ειδικό θέμα. Μία από αυτό. Ναι. Τώρα το ζητούμε τώρα αυτό που λένε οι πολίτες. Τι θα κάνετε, εμείς στην κυβέρνηση. Λοιπόν, δεν θα έρθει το φυσικό αέριο που ο κύριος Γιαννάκης με τον κύριο Αντωνιάτο, πρώην βουλευτή, φέρανε. Καταργήθηκε η τηλεθέρμανση, σταμάτησε η τηλεθέρμανση. Τι θα κάνετε εσείς. Η τηλεθέρμανση σταμάτησε για το πετρέλαιο και την ενέργεια. Κυρίως, να μην τα λέμε αυτά, τη κυβέρνηση τη Νέα Δημοκρατία. Ναι. Μιλούσαμε με του υπουργού. Ναι, δεν είπα εγώ το αντίθετο. Αυτό είπα. Έκπληξη χρηματοδότηση κτλ. Εσείς τι θα κάνετε. Έχουμε λοιπόν ένα ολόκληρο σχέδιο το οποίο αφορά και στη θέρμανση αλλά γενικότερα στην ενεργειακή μετάβαση. Άκουσα πριν να λέτε ότι μα χαράζουν την δρόμη και έχετε δίκιο εν μέρη. Το λέω καλύτερα ο άλλο να μπορεί να ζεσταθεί και να μπορεί να ζήσει παρά να έχουμε πολλού δρόμου. Σε μια περιοχή που αντιμετώπισε κοινωνικές, περιβαλλοντικές, οικονομικές επιπτώσεις λόγω της μονοκαλλιέργειας του λιγνίτη τόσα χρόνια και έδωσε φως σε όλη τη χώρα, η πολιτεία οφείλει. Στο πρόγραμμά μας έχουμε καταρχήν μία ρήτρα, θεσμοθέτηση ρήτρας για να καλύπτεται το έλλειμμα του ΑΕΠ και των θέσεων απασχόλησης, δηλαδή ό,τι χάνεται στη διαδικασία της απολιγνητοποίησης. Το ΕΣΕΚ που είχαμε εμείς ως κυβέρνηση προέβλεπε απολιγνητοποίηση πολύ. Από ανθρακοποίηση είναι σωστό όρο και όχι απολιγνητοποίηση. Έτσι, εδώ το κάνουμε απολιγνητοποίηση, άρα ούτε φυσικό αέριο. Για κάθε σε ορίζοντα 15 ναι, ετίας, ναι. Κάθε μονάδα που θα έκλεινε λοιπόν θα αντικαθίσετε το με ΑΠΕ. Πάμε όμως στις ΑΠΕ, οι οποίες έχουν συνεχώς προσκόμματα. Ένα πολύ σοβαρό νομοσχέδιο, νόμος της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ ήταν οι ενεργειακές κοινότητες. Οι ενεργειακές κοινότητες εξασφαλίζουν την ενεργειακή δημοκρατία, τον πλουραλισμό στην παραγωγή ενέργειας. Βλέπουμε. Με πολλές κουβέντες και δυσκολίες,
να έχει αρχίσει να κινητοποιεί την τοπική κοινωνία και εδώ στη Κοζάνη. Έχετε και net metering, ναι. Έχετε τέτοιες ενεργειακές κοινότητες, αλλά και ο Δήμος Φλωρός με το Δήμο Πρεσπών ξεκινήσανε. Το αποτέλεσμα είναι ότι ενώ γίνονται, πάνε να συνδεθούν και δεν βρίσκουν ηλεκτρικό χώρο. Δηλαδή δεν έχουν γίνει τα δίκτυα και υποσταθμοί. Συνεχίζουμε. Φωτοβολταϊκά στέγης και γενναίο εξοικονομώ. Πολύ γενναίο ανοιχτό πρόγραμμα, όχι το πληκτρολόγιο και όποιος προλάβει μπαίνει, για τις λιμνητικές περιοχές. Πολλαπλάσιο, με σαφή χρηματοδότηση και προτεραιότητα στη σύνδεση, ώστε ο ήδη υπάρχουν ηλεκτρικός χώρος να μοιράζεται δίκαια, αλλά κυρίως να γίνουν καινούργια έργα. Υπάρχει στο κομμάτι αυτό, και μάλιστα εγώ θα πω ότι αν δεν είναι κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, η Φλόρινα θα είναι ίσως από τις πιο αδικημένες περιοχές και λιμνητικές περιοχές, γιατί πραγματικά αυτό το θέμα το έχουμε πιάσει. Ωραία. Με τεχνογνωσία, με ευαισθησία, με δημοκρατία και το έχουμε εξαντλήσει σε κάθε του σημείο. Ωραία. Κύριε Παπασωτηρίου, το θέμα της θέρμανσης, γιατί άφησε χμές και η κυρία Πέρκα και ο κύριος Λεβασίς, τι σκέφτεστε να κάνετε σε μια δύσκολη περιοχή, εσείς εκεί ζείτε όλα τα χρόνια. Και είναι μια δύσκολη εποχή, περιοχή, συγγνώμη, όπου πραγματικά 8 μήνες έχουμε βαρύ χειμώνα. Και μάλιστα φέτος, κατά περίεργο τρόπο, μπορεί να μην ήταν βαρύς με την έννοια να έχουμε χιόνια ή πολλά κρύα, αλλά έχουμε παρατεταμένο χειμώνα, ήπιο μεν, αλλά μέχρι και σήμερα. Μέχρι χθες ανάβαμε καλώς. Δεν μπορούμε να καθίσουμε και να καθίσουμε έξω. Είναι μια πραγματικότητα. Η αλήθεια είναι ότι ναι, η τηλεθέρμανση σταμάτησε. Ναι, ήταν επιλογή το φυσικό αέριο. Ναι, το φυσικό αέριο όμως, όπως ανέφερε και ο Λάζαρος, προχωρά πολύ γρήγορα. Και από ενημέρωση που είχα και από τον Δήμαρχο της Φλόρινας, το έργο θα τελειώσει μέχρι το τέλος της χρονιάς και από εκεί και πέρα θα αρχίσει να επεκτείνεται και σε μεγάλες κοινότητες όπως είναι τις Μελίτσες, το Αρμενοχωρίου και όμορα χωριά γύρω από την Φλόρινα. Ναι, ήταν ατυχία το ότι το φυσικό αέριο ξαφνικά μετά από την ενεργειακή κρίση που αντιμετωπίσαμε ως παγκόσμια, ανέβηκε η τιμή του, οπότε υπάρχει αυτός ο προβληματισμός. Δεν πάβει όμως να έχει ξεκινήσει και να έχει γίνει μία αρχή. Να απλώνεται ένα δίκτυο μέσα στο αστικό συγκρότημα του Δήμου της Φλόρινας, το οποίο είναι αξιοποιήσιμο και θεωρώ ότι σιγά σιγά θα αρχίσουμε. Έτσι κι αλλιώς η τιμή έχει αρχίσει και μειώνεται, οπότε θα μπορεί να αξιοποιηθεί και αυτό. Το δεύτερο είναι και καλό τους συναδέλφους. Θα στηρίξετε είναι τις οβάλλητες ομάδες και πάλι από άνοιξη κυβέρνηση ή Νέα Δημοκρατία. Με την έννοια να μειώσετε το ρεύμα, να σαφέστατα, να μην είναι αυξημένοι. Θα συνεχίσουμε και την επιδηματική πολιτική όσον αφορά τόσο το ρεύμα όσο και το πετρέλαιο. Και εδώ καλό και τους συναδέλφους. Όπως και όλους τους φορείς της Φλόρινας, είτε είναι η αυτοδιοίκηση, είτε είναι το εργατικό κέντρο, είτε είναι το ΕΒΕ κτλ., να διεκδικήσουμε να υπάρχει ειδική επιδηματική πολιτική για τον ομό της Φλόρινας. Νομίζω ότι αυτό δεν χωρά διαχωρισμούς, αφορά τους ίδιους τους πολίτες, αφορά εμάς όλους που ζούμε εκεί και πραγματικά βιώνουμε τον δερμή χειμώνα. Θα το σηκώσετε ψηλά, αν είστε βουλευτές, εσείς, η κυρία Πέργκη, ο κύριος Λαβασίτης. Θα πάτε μαζί από κοινού. Γιατί είδαμε σε αγώνες στη Φλόρινα ότι υπήρχαν διαχωρισμοί των χώρων. Δεν ήσασταν όλοι μαζί. Ως έκκληση και δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα κρυφτεί πίσω από το δάχτυλο. Αυτό το κρατάμε, κύριε Σαφέστατα. Είναι πολύ καλό για την περιοχή. Και να πω και κάτι ακόμα. Ναι, να κλείσουμε και να πάμε στην υγεία. Στην πράσινη ανάπτυξη. Ναι, πιστεύουμε στις ενεργειακές κοινότητες. Ναι, πιστεύουμε σε ό,τι έχει να κάνει με το καθαρό περιβάλλον, διότι πραγματικά η περιοχή έχει προσφέρει πάρα πολλά όλα αυτά τα χρόνια με τα λιμνητορυχεία και με τον ΑΕΣ. Εδώ επιτρέψτε μου να πω ότι η πολιτική που ακολούθησε ο ΣΥΡΙΖΑ με το κάθε λιγνητική μονάδα να έχει ένα δικό της διοικητικό συμβούλιο και να και αν και εφόσον αξιοποιηθεί ή ιδιωτικοποιηθεί, γιατί επί της ουσίας αυτό διεκδικούσατε, απέτυχε. Άρα μιλάμε τώρα πλέον για τη δίκαιη μετάβαση. Τη χαρακτηρίζει αντιπολίτευση βίαιη. Για μένα δεν είναι βίαιη. Ο κόσμος, κοιτάξτε, το βίωσε και έστειλε και το μήνυμα σε εκλογές. Αν ήταν, θα μας καταδίκασε. Σε περιοχές. Η ανεργία που αυξάνεται και από ψωμί. Σε περιοχές, επιτρέψτε μου. Όλο το σχέδιο είναι 4 δις για την περιοχή. Θα πρέπει να καταλάβουμε από τη στιγμή που ομονοούμε όλοι ότι πρέπει να προστατεύσουμε και το περιβάλλον, τους ανθρώπους μας και να κρατήσουμε και τους νέους μας και να έχουμε και καινούργιες εργασίες στην περιοχή. Να είμαστε έτοιμοι, τόσο η αυτοδιοίκηση αλλά και εμείς που εκπροσωπούμε την Φλόρινα στο Κοινοβούλιο, να μπορούμε να καταθέσουμε συγκεκριμένες προτάσεις. Γιατί πολλές φορές στην λογική ποιος το έκανε,
Το χάνουμε. Όχι. Και είναι σωστό, κακό αυτό. Είναι πολύ κακό, πιστέψτε με. Σωστό. Και θα πρέπει, αν θέλετε, με μπροστά την περιφέρεια, η οποία εκφράζει το όλον της περιοχής. Η οποία εκφράζει το όλον της περιοχής. Επιτρέψτε μου όμως και εχθές, δεν είναι τυχαίο ότι πήραμε και τα εύσημα από τον κύριο Ασμούστεν, το ανέφερε και ο κύριος Βακρατσάς. Άρα καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει, το έζησα και εγώ ως διοικητής με την ενεργειακή αναβάθμιση του Ποδοσφαιρικού Νοσοκομείου Λεμαϊδας. Να σιγά σιγά για να πάω. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι ειδικά το θέμα αυτό καίει και θα πρέπει να είμαστε όλοι μία γροθιά. Ωραία. Να έρθω τώρα στην υγεία, γιατί και αυτό το θέμα καίει στην περιοχή και τώρα τελευταία ειδικά τα κόμματα και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Υπάρχει μια σύγκρουση την τελευταία περίοδο με κάποια περιστατικά. Ποιος είναι ο στόχος σας για την Φλόρινα? Να ξεκινήσουμε, μου επιτρέψετε να ξεκινήσω τον κύριο Βασίλη, γιατί είναι και γιατρός, και μετά να έρθω και στον κύριο Παπασωτήριο, ο οποίος έχει διατελέσει και διοικητή στο Ποδοσφαίρο και την κυρία Πέρκα. Ποιος είναι ο στόχος σας για να ενισχυθούν με προσωπικό οι δομές στην περιφερειακή ενότητα Φλόρινας? Με ένα νοσοκομείο στη Φλόρινα, με ένα κέντρο υγείας στο Αμύντεο, με ένα ΚΑΦΚΑ με το ΚΕΦΙΑΠΑ Αμυντέο που δίνει τεράστιο αγώνα εκεί, οι νοσηλευτές, οι νοσηλεύτριες, για να βοηθήσουν τους πολίτες. Τι θα κάνετε? Έχουμε ελλείψεις. Αν και η Νέα Δημοκρατία λέει ότι υπάρχουν τεράστια, έχουν καλύψει τα κενά, ήρθαν αρκετοί γιατροί, δεν υπάρχουν πολλοί. Ποιος είναι ο δικός σας σχεδιασμός? Λοιπόν, πρώτα-πρώτα για να συνδέσω λίγο τις δύο ενότητες, αν μου επιτρέπετε, να θυμόμαστε ότι τουλάχιστον από τα στοιχεία που δίνει ο υποσταθμός, ο μετεωρολογικός της ΔΕΗ, στο κέντρο της Φλόρινας, αυτό που συμβαίνει στην ατμόσφαιρα της Φλόρινας τα βράδια των δύσκολων μηνών, του Γενάρη, του Φλεβάρη, όταν καίνε δηλαδή οι καμινάδες, είναι ότι έχουμε εκπομπή μικροσωματιδίων που φτάνουν τα 80 μικρογραμμάρια ανά κυβικό μέτρο. Για να καταλάβετε, στο κέντρο της Αθήνας η εκπομπή των μικροσωματιδίων, η αντίστοιχη, δεν υπερβαίνει τα 20 με 30, μερικές φορές τα 60. Μιλάμε για μια πάρα πολύ κακή ατμόσφαιρα, η οποία προφανώς επηρεάζει τη ζωή των πολιτών. Πολύ δε περισσότερο τώρα που έχοντας κλείσει μια μονάδα διαμάντη, όπως είναι η μονάδα του ΑΕΣ Μελίτης, σε ό,τι αφορά τουλάχιστον την εκπομπή των ρήπων, και τροφοδοτώντας με το λιγνίτι της περιοχής μας την αντίστοιχη μονάδα που βρίσκεται έξω από το μοναστήρι, αυτό που συμβαίνει είναι ότι μία μονάδα που είναι, αν δεν κάνω λάθος, 50 ετών, εκπέμπει ρήπους, τους οποίους δυστυχώς, όταν ο Βαρδάρης φυσάει προς τα εμάς, τους λουζόμαστε κυριολεκτικά όλοι. Έχουμε λοιπόν υποχρέωση, έχουμε καθήκον να υποστηρίξουμε και να διασφαλίσουμε την υγεία των πολιτών. Σε ό,τι αφορά τη Φλόρινα, αυτό που συμβαίνει, σε αντίθεση με αυτό που συνέβη τα τελευταία χρόνια στην Πτολεμαϊδα, και οφείλω να συγχαρώ τον κύριο Παπασωτηρίου για τη χρηστή διοίκηση σε μια πολύ δύσκολη εποχή. Την εποχή δηλαδή. Παίρνετε που... και τα εύσημα από τους πολιτικούς σας αντιπάλους. Μα εδώ ξέρετε τα προβλήματα. Βουλευτά. Τα προβλήματα δεν έχουν χρώμα, κατά τη γνώμη μου. Έτσι. Ναι. Και ο κύριος Παπασωτηρίου έκανε μια θαυμάσια δουλειά τηρουμένων των αναλογιών. Και λέω τηρουμένων των αναλογιών γιατί η Ελλάδα δυστυχώς, αν δεν κάνω λάθος, έχει την πιο κακή αναλογία ανάμεσα στους θανάτους και τον πληθυσμό της. Θανάτους από COVID εννοώ. Παρ' όλα αυτά, ο πρώην διοικητής του Ποδοσφαίρου έκανε μια σπουδαία δουλειά. Σε ό,τι αφορά όμως το δικό μας τη Φλόρινα, τα προβλήματα είναι πολλά και γίνονται ακόμα περισσότερα. Τα αναδείξατε ως ΠΑΣΟΚ, τα αναδείξατε, κάνατε παρεμβάσεις στη Βουλή, με την κοινοβουλευτική σας ομάδα. Τα ζητήματα αυτά γίνονται καθημερινά υπόθεση συζήτησης και δυστυχώς πάντοτε με κακές αφορμές. Κάθε φορά που ένας τέλεχος, είτε στο διοικητικό, είτε στον υγειονομικό τομέα του νοσοκομείου Φλόρινας αποχωρεί, το βιώνουμε ως πένθος. Και αυτό γιατί είναι πολύ δύσκολο να αναπληρωθεί. Πριν από λίγους μήνες κινδύνεψε να κλείσει το νοσοκομείο Φλόρινας, επειδή η καρδιολογική κλινική, από την καρδιολογική κλινική αποχώρησε ένας γιατρός και δεν μπορούσε να βγει το πρόγραμμα των εφημεριών. Ευτυχώς, ο καλός θεός της Φλόρινας, θα έλεγα, μπόρεσε και αποσώφησε την κατάσταση. Τώρα έχουμε πρόβλημα με τους αναισθησιολόγους και ως γιατρός σας διαβεβαιώνω ότι το πρόβλημα αυτό είναι τώρα στη Φλόρινα και αύριο θα είναι στην Πτολεμαϊδα, στην Κοζάνη, σε όλη την Ελλάδα. Μέσα στα επόμενα 2 χρόνια θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα στο δημόσιο τομέα, γιατί περίπου το 40% των αναισθησιολόγων βρίσκεται σε ηλικία πολύ κοντά στη σύνταξη και δεν υπάρχει αναπλήρωση. Καταλαβαίνετε γιατί δεν υπάρχουν κίνητρα να έχουν γιατροί. Τεράστιο έμφραγμα συζητάμε. Εμάς μας ενδιαφέρει να αναπληρωθούν οι θέσεις
αυτών που φεύγουν με μόνιμο προσωπικό. Μας ενδιαφέρει η σταδιακή αύξηση του μισθού των ανθρώπων αυτών, είτε είναι γιατροί είτε είναι νοσηλευτές, ώστε να φτάσουμε επιτέλους στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μας ενδιαφέρει να μπουν επιτέλους τα επαγγέλματα αυτά στα βαρέα και τα ανθυγιεινά. Έγινε. Και φυσικά να έχουμε ένα δημόσιο χαρακτήρα στο ΕΣΥ που, αν μη τι άλλο, εμείς το πονάμε πολύ. Δεν θα ήθελα να βάλω συγκρίσεις, όλοι το πονάμε, αλλά σε ό,τι αφορά το δικό μας χώρο, για προφανείς λόγους, γιατί το ΕΣΥ είναι έργο ΠΑΣΟΚ. Μας ενδιαφέρει λοιπόν να έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Αναφέρατε το κέντρο αποκατάστασης του Αμύντεο. Ναι, μένα, και να κλείσουμε με αυτό, την τοποθέτηση λίγο, ναι. Για μένα είναι ένας κοιμόμενος γίγαντας. Η κυρία Πέρκα το ξέρει καλά, μέσα στις 11 εμβληματικές επενδύσεις του ΣΔΑΜ, υπάρχει και μία, η οποία μιλάει για μία κλινική, μάλιστα αν θυμάμαι καλά, το κόστος της επένδυσης ήταν 60 εκατομμύρια ή κάτι τέτοιο, η οποία θα μπορούσε να, η κλινική αποκατάστασης, η οποία θα μπορούσε να αναδείξει και ένα άλλο είδος τουρισμού στην περιοχή που είναι ο ιατρικός τουρισμός. Και εγώ αναρωτιέμαι. Ναι, το έχει πει ο κύριος Μπιτάκης, ο Δήμαρχος Αμυνδαίου. Έχουμε όμως ένα διαμάντι που είναι το Κάφκα. Έχουμε μια δυνατότητα 100 κλινών, από τις οποίες λειτουργικές αυτή τη στιγμή είναι οι 20-25. Εάν ενσκύψουμε πάνω στο Κάφκα και ενισχύσουμε το ανθρώπινο δυναμικό, το έμψυχο δυναμικό. Ναι, όχι με αυτό το προσωπικό που υπάρχει, γιατί. Προφανώς είναι πολύ λίγο. Είναι λίγο δύσκολο. Βεβαίως, δεν το συζητάμε. Ενισχύσουμε λοιπόν τους ανθρώπινους πόρους και μπορέσουμε να υποστηρίξουμε και τεχνικά την υποδομή που ήδη υπάρχει. Τότε αμέσως αυτό γίνεται ένας άξονας, δίνει οξυγόνο οικονομικό στην περιοχή του Αμυντέου, αλλά ταυτόχρονα ένα τέτοιο κέντρο που δεν υπάρχει πουθενά στην Ελλάδα, στη Βόρεια Ελλάδα σίγουρα, ένα δεύτερο τέτοιο ανάλογης δυναμικότητας υπάρχει μόνο στην Αθήνα, μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να μιλάμε και για προστιθέμενη αξία σε επίπεδο οικονομικής δραστηριότητας. Κύριε Παπασωτήριο, επειδή είστε πλέον βουλευτής, αλλά διατελέσατε διοικητή στον Ποδοσάκιο. Για την περιφερειακή ενότητα της Φλώνας, τι θα κάνετε από εδώ και πέρα? Ακούσαμε για ελλείψεις, ακούσαμε για αποχωρήσεις γιατρών, ότι μπορούν να κλείσουν κλινικές. Έχετε την εμπειρία, γιατί διοικήσατε ένα από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία στη Βόρεια Ελλάδα και στη δική Μακεδονία, το Ποδοσάκι Νοσοκομείο. Καταρχήν να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την αναγνώριση από τον Λάζαρο σχετικά με την διοίκηση την οποία άσκησα τα 3,5 χρόνια στο Ποδοσάκι Νοσοκομείο του Λεμαίδας. Συγγνώμη που διακοπτώ, δεν το λέω συνυποψήφιος. Το καταλαβαίνω. Αυτό νομίζω ότι το καταλαβαίνω. Ποιος συνυποψήφιος, δεν κακό. Έχω να πω το εξής. Οι παθογένειες του ΕΣΥ είναι γνωστές και ταλανίζουν την κοινωνία εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Ναι, όντως το ΠΑΣΟΚ ήταν αυτό το οποίο θεσμοθέτησε το ΕΣΥ. Πιστεύουμε ως παράταξη στην δημόσια υγεία, στην κρατική υγεία. Πρέπει να ενισχυθεί. Γίνανε πράγματα παρά το ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε την πανδημία. Ιδιαίτερα στη Δυτική Μακεδονία γίνανε αρκετές προσλήψεις. Σαφώς και βγήκανε και κάποιες προκηρύξεις άγονες με τους γιατρούς. Είμαστε όμως οι πρώτοι οι οποίοι προχωρήσαμε και έγινε πράξη από τις 1η-1η στο να αυξηθούν κατά 10% οι μισθοί των γιατρών. Ξεκινήσαμε ήδη και τρέχει η διαδικασία για την πρόσληψη χιλιάδων νοσηλευτών. Και έχουμε εξαγγείλει στο νέο πρόγραμμα για 10.000 προσλήψεις στον χώρο του ΕΣΥ στην τετραετία που θα τρέξει. Αναβαθμίστηκαν και κτηριακά, όπως και ιατροτεχνολογικά, το σύνολο των νοσοκομείων στη Δυτική Μακεδονία και με τα προγράμματα ΕΣΠΑ αλλά και με τα προγράμματα COVID. Και βέβαια δεν ήταν ο καλός θεός της Φλόρινας ο οποίος έσωσε την καρδιολογική κλινική. Είναι τα στελέχη της 3ης Υγειονομικής Περιφέρειας και το Υπουργείο Υγείας, το οποίο φρόντισε παρά την παρέτηση ενός γιατρού, έστω με μετακινήσεις, να καλύψει και να υπάρχει πλήρη εφημεριακή κάλυψη στην καρδιολογική κλινική. Και να σας πω και να σας δώσω και μία είδηση, το οποίο δεν ήθελα για πολλούς λόγους να βγει ανακοίνωση επίσημα. Μόλις προχθές είχα συνάντηση στο γραφείο με τους αναισθησιολόγους του νοσοκομείου, οι οποίοι την παρέτηση την οποία την είχαν καταθέσει την πήραν πίσω. Αυτό είναι ένα ευχάριστο γεγονός για την περιοχή της Φλόρινας, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι αυτό θα λειτουργούσε ως ντόμινο, οι χειρουργικές ειδικότητες θα είχαν θέμα. Άρα θα γινόμασταν απλά ένα. Δεσμεύεστε εσείς ότι δεν είναι Παπασωτηρίου, βουλευτή κυβέρνηση. Το νοσοκομείο της Φλόρινας. Τη Άβεσα Πέρκα, τον κύριο Βασίλη, ότι δεν θα κλείσει καμιά κλινική στη Φλόρινα. Όχι, βέβαια. Αυτό θέλουν να ακούσουν οι πολίτες. Αυτό θέλω να πω, ότι θα πρέπει να έχει την πλήρη του αυτονομία
να είναι κοντά στους πολίτες και να μην είναι ένα απλό κέντρο υγείας στο νοσοκομείο της Φλόρινας. Γιατί το νοσοκομείο της Φλόρινας έχει μια τεράστια ιστορία. Τα στελέχη, γιατροί, νοσηλευτές, όλοι έχουν προσφέρει και έχουν υπερβάλει αυτό πραγματικά στο νοσοκομείο της Φλόρινας, παρά τις δύσκολες συνθήκες που έχουν αντιμετωπίσει. Και έχουν σταθεί στους πολίτες. Και να πω και κάτι ακόμα. Ναι. Και ΦΙΑΠ Κάφκα αποτελεί στολίδι. Είναι, το ΚΕΦΙΑΠ ειδικά είναι μια επιτυχημένη επιλογή, αν θέλετε, του πατέρα του Κυριάκου Μητσοτάκη, του Κώστα του Μητσοτάκη. Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Του Κωνσταντίνου του Μητσοτάκη το 1993. Με την προτροπή της συζύγου του. Ακόμα καλύτερα. Βοηθάνε και οι σύζυγοι πολλές φορές. Το ζητούμενο είναι ότι θα έπρεπε να αναδειχθεί πολύ περισσότερο, να στελεχωθεί και για μένα με το μοντέλο και τις μνημονιακές υποχρεώσεις της σύμπτυξης των διοικήσεων κτλ. Θεωρώ ότι καταρχήν πρέπει να αποκτήσει την αυτονομία του, να μπορεί να συμπράξει ακόμα και με τον ιδιωτικό τομέα, διότι όπως είπε και ο γιατρός, έχει τη δυνατότητα των 100 κλινών και σήμερα οριακά μπορεί και εξυπηρετεί 25 βαριά ασθενείς, γιατί ειδικά στο ΚΕΦΙΑ τα άτομα τα οποία νοσηλεύονται έχουν τεράστια προβλήματα και είναι χρόνια πάσχοντες. Θα είμαι αρρωγός και επειδή έχω θητεύσει στο αντικείμενο, θα κάνω το καλύτερο δυνατό για να μπορέσει να αποκτήσει ίσως την αυτονομία. Ίσως 20 δευτερόλεπτα. Έχοντας κιόλας να τονίσω εδώ. Για να κλείσει, κυρία Πέτρο, μετά έχω ένα λεπτό, δεν έχω χρόνο πολύ. Δύο ορθοπαιδικές κλινικές τόσο της Πτωλεμαϊδας όσο και της Φλόρινας, που είναι παρκώς τελεχωμένες και έρχεται κόσμος και από άλλες περιοχές, από την Κεντρική Μακεδονία και ευρύτερα. Τα 20 δεύτερα του κυρίου Λαβασίδη για να κλείσουμε. 20 δεύτερα, και ζητώ συγγνώμη. Απλώς είναι πολύ σπουδαίο για μένα και το λέω, επαναλαμβάνω, επειδή είμαι στο χώρο και πονάω ως επαγγελματίας το χώρο της υγείας, να σκύψουμε πάνω και από την ψυχική υγεία στη Δυτική Μακεδονία. Το πρόβλημα είναι τεράστιο. Δεν υπάρχει δευτεροβάθμια δομή ψυχικής υγείας στη Δυτική Μακεδονία. Αυτό σημαίνει ότι οποιαδήποτε. Και δεν τους δέχονται και στα νοσοκομεία. Έτσι ακριβώς. Οποιαδήποτε παραπομπή ενός επίγοντος περιστατικού πηγαίνει κατευθείαν Θεσσαλονίκη. Τα πράγματα είναι τραγικά για ανθρώπους που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να ανταποκριθούν. Επομένως, είτε οι άνθρωποι αυτοί επιστρέφουν εκεί από όπου ξεκίνησαν ουσιαστικά χωρίς να έχουν την υποστήριξη τη δική μας, είτε αν τους δεχτούν, τους δέχονται μετά από εβδομάδες και μήνες. Κάνουν πολύ σοβαρή δουλειά οι άνθρωποι της πρωτοβάθμιας φροντίδας και στη Φλόρινα και το κέντρο πρόληψης και στο νοσοκομείο, αλλά χρειαζόμαστε οπωσδήποτε μια δευτεροβάθμια. Κυρία Περκά, να κλείσουμε μέσα στο χώρο της υγείας για να κλείσουμε μετά. Στο κομμάτι αυτό και σε ό,τι αφορά τη Φλόρινα, δεν μπορώ παρά να συμφωνήσω με όσο είπαν οι συνάδελφοί μου, γιατί η κατάσταση αυτή είναι περιγραφικά. Ενοικιαζόμενοι γιατροί, μετακινούμενοι στις πόλεις. Λένε απαράδεκτο, εγώ προσπάθησα να. Ναι, και ευτυχώς υπάρχει το ποσό που είχε βγάλει ο κύριος Καρυπίδης από τους επικουρικούς και τώρα το συνεχίζει ο κύριος Κασαπίδης, σαν περιφερειάς, και είμαι ένα κίνητρο για αυτό. Η τελευταία μου ερώτηση που έκανα πριν λήξει τη θητεία, νομίζω, μία από τις τελευταίες ήταν για το μαστογράφο. Υπάρχει μαστογράφος και οι γυναίκες της Φλόρινας δεν μπορούν να κάνουν μαστογραφία στο δημόσιο νοσοκομείο. Απαράδεκτο δηλαδή. Αλλά κοιτάξτε τώρα. Δεσμεύεστε να το λύσετε, κύριε Παπασταθίδη. Με όσο καλή διάθεση κοιτάω και τον κύριο Παπασταθίδη και τον κύριο Λαβασίλη. Τώρα απευθύνομαι κυρίως στον κύριο Παπασταθίδη, γιατί θα είναι ο κυβερνητικός βουλευτής. Λέω το εξής. Δεν αρκεί η καλή βούληση ούτε των ανθρώπων, δεν την αμφισβητώ, ούτε καμιά φορά. Χρειάζεται όμως και γνώση. Χρειάζεται. Απαραίτητο. Απαραίτητο και σηκώνω και απαντώ μάλιστα, κύριε Παπασταθίδη, ότι εγώ ήμουν αυτή στην προηγούμενη θητεία που έδινα ένα χέρι και έλεγα: «Λάτε όλοι μαζί να διεκδικήσουμε κάτι για τον τόπο και να είστε σίγουρος ότι σε αυτό το θέλω, το επιθυμώ, γιατί έχουμε πέρα από το γενικό πολιτικό, εκπροσωπούμε μια περιοχή πολύ αδικημένη, άρα πρέπει να τα κάνουμε πραγματικά να συνεννοούμαστε». Ωστόσο, επειδή και το θέμα της υγείας, όπως όλα τα θέματα, αλλά το θέμα της υγείας είναι και πολύ ψηλά στην ατζέντα, μια κυβέρνηση έχει σημασία την πολιτική. Γιατί η πολιτική και ως επιλογή, αλλά και ως προς τους πόρους. Η Νέα Δημοκρατία τώρα, αυτές τις τελευταίες μέρες είδαμε τραγικά περιστατικά. Είδαμε τον κύριο Πνευματικό με τις απαράδεκτες δηλώσεις, βεβαίως αποπέμφθηκε. Όμως, πραγματικά. Υπάρχει και το θέμα της κυρίας Λιανού. Δεν ήταν. Υπάρχει και το θέμα της κυρίας Λιανού. Είναι άλλο πει παραγωγική. Τέλος πάντων, λέω, με τα ΙΚΑΒ, με αυτό που άφησε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, που ήταν περισσότεροι εργαζόμενοι με τόσες συνθήκες,
Θέλω να πω στους προϋπολογισμούς, στον τελευταίο προϋπολογισμό έχουμε 800 εκατομμύρια λιγότερα για την παιδεία, μες, για την υγεία. Στο Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας δεν έχουμε δει τους πόρους. Προσφάτως έκανε συνέντευξη ο Αλέξης Τσίπρας για το πρόγραμμα σταθερότητας. Το πρόγραμμα, σωστό πρόγραμμα. Γιατί ναι, είπε και πριν ο κ. Παπασωτηρίου ότι τα κοστολογημένα προγράμματα το απέδωσε στην ερώτηση του κ. Λαβασίδη. Ωστόσο θέλω να πω ότι το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας είναι το πρόγραμμα, μας λέει, είναι το πρόγραμμα σταθερότητας, όπου εκεί υπάρχει μόνο η μισθή. Αυτές οι εξαγγελίες υπόλοιπες δεν υπάρχουν κατατεθειμένες. Πολύ περισσότερο δεν υπάρχει κονδύλι για την υγεία. Το περιορίζω στην υγεία. Άρα έχω φοβερή ανησυχία πραγματικά, εάν, για άλλη μια φορά θα το πω, η Νέα Δημοκρατία και με αυτό το αλαζονικό τρόπο σε κάθε ερώτημα και αίτημα μας απαντάνε, κρίθηκε, μας ψήφισε ο λαός, θα έχουμε προβλήματα. Και στο κομμάτι της υγείας δεν σηκώνει καμία καθυστέρηση. Και σε ό,τι αφορά το ΚΕΦΙΑ, είναι το δεύτερο κομμάτι που φοβάμαι, πάλι γιατί υπάρχει μια αιμονική ιδεοληψία περί ιδιωτικοποίησεων των πάντων. Είδαμε το νερό, την προσπάθεια για το νερό, το τελευταίο νομοσχέδιο για την υγεία που καταργεί τη μόνιμη απασχόληση των γιατρών, ουσιαστικά είναι ένα βήμα για ιδιωτικοποίηση. Το ΚΕΦΙΑΠ ήταν ήδη από το master plan της απολιγνητοποίησης, περιγραφόταν ότι θα γίνει ΣΔΙΤ. Αυτό νομίζω και σε αυτό πρέπει να συμφωνήσουμε στο τραπέζι. Δεν πρέπει να το επιτρέψουμε. Ωραία. Είναι μια δημόσια δομή που δουλεύει άψογα. Και πρέπει να τη στηρίξουμε. Όλοι. Και εγώ τουλάχιστον λέω ότι αυτό πρέπει να το συμφωνήσουμε όλοι. Ωραία. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Δεν έχουμε επειδή αυτό αναφερόμαστε και στο χώρο της υγείας, να σας πω ότι γίνεται πλήρη αξιοποίηση του Ταμείου Ανάκαμψης. Ήδη έχουν ξεκινήσει και έχουν κατατεθεί μελέτες και σε ορισμένα νοσοκομεία. Ήδη έχουν ξεκινήσει και εργασίες, μεταξύ αυτών είναι και το Ποδοσάκιο Νοσοκομείο Πτολεμαΐδας, το οποίο έχει να κάνει με τις δομές βεβαίως, κυρίως έχει να κάνει με τα τμήματα επιγόντων περιστατικών, όπου είναι η εικόνα και είναι η πρώτη επαφή του ασθενή με το νοσοκομείο. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι γίνεται δουλειά και γίνεται δουλειά. Το ποσοστό του ΑΕΠ για την υγεία δείχνει το πόσο μια κυβέρνηση και μια χώρα, γιατί δεν είναι μόνο μια κυβέρνηση, δίνει σημασία στην υγεία. Απέχουμε πάρα πολύ από το μέσο όρο της Ευρώπης που είναι 7,5% όταν του ΑΕΠ. Εμείς έχουμε ως στόχο λοιπόν να το φτάσουμε. Μες. Να γίνει προσπάθεια να το φτάσουμε. Μιλάμε για 10% του Ταμείου Ανάκαμψης. Ωραία, τώρα κλείνοντας, να ξεκινήσω από τον κύριο Λαβασίδη. Ένα λεπτό, δεν έχω παραπάνω, θα σας διακόπτω. Σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση, τι προτάσατε και καλείτε τους πολίτες να σκεφτούν, να κρίνουν, να συγκρίνουν και τελικώς να αποφασίσουν για να ψηφίσουν ΠΑΣΟΚ. Και δεύτερο, διαβάζοντας ένα δελτίο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ, το δίλημα που θέτει το ΠΑΣΟΚ είναι Λαβασίδης υπέρκα, είναι ένα ψευτοδίλημα. Το πραγματικό δίλημα είναι τι θέλεις για τη Φλόρινα. Γιατί είδαμε τώρα τελευταία τις ανακοινώσεις ότι η έδρα θα καθοριστεί 25 Ιουνίου. Και αν είστε αισιόδοξος ότι μπορεί να είστε βουλευτής το βράδυ της Κυριακής 25 Ιουνίου. Ήταν μια υπέροχη διαδρομή για μένα. Και συνεχίζει να παραμένει συναρπαστική, γιατί το αποτέλεσμα της 25ης Ιουνίου θα το ξέρουμε το βράδυ εκείνης της μέρας. Οι κάλπες παραμένουν άδειες, από όσο είμαι σε θέση να γνωρίζω. Επομένως, με τι θα γεμίσουν, δηλαδή με τη θέληση και την απόφαση των πολιτών, θα το μάθουμε όλοι μαζί. Εσείς είστε αισιόδοξος ότι μπορείτε να ανατρέψετε το ποσοστό αυτή τη στιγμή που είστε τρίτο κόμμα στην Φλόρινα, να πάτε να βγείτε δεύτερο κόμμα να πάρετε την έδρα, κύριε Πέρκα? Ξεκινώ από αυτό. Γιατί εγώ μπορώ να βγω πρώτο. Σε ό,τι αφορά λοιπόν τις προσδοκίες των πολιτών, αυτές θα πρέπει να αρχίσουμε να τις υλοποιούμε από την επόμενη μέρα. Σε ό,τι αφορά τις προσδοκίες τις δικές μας, του χώρου του δικού μας, ναι, φυσικά. Αυτό που ξέρουμε και αυτό που βλέπουμε και αυτό που εισπράττουμε κάθε μέρα από τις επαφές μας είναι ότι η δυναμική της στιγμής μας ευνοεί. Και αυτό προσπαθούμε να το μεγιστοποιήσουμε στο βαθμό που μπορούμε, δηλαδή εργαζόμενοι πάντα με αξιοπρέπεια και εντιμότητα. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, εγώ εξεπλάγιν όταν άκουσα κάποια στιγμή ανθρώπους να μου μεταφέρουν ότι υπάρχει μια φημολογία που σχετίζεται με την Περιφερειακή Ενότητα της Φλόρινας και τις έδρες της, ότι δηλαδή δήθεν οι βουλευτές έχουν κριθεί και οι έδρες έχουν τελειώσει από τις εκλογές της 21ης Μαΐου. Ουδέν αναλυθέστερο τούτου. Είναι γνωστό ότι ο εκλογικός νόμος είναι σαφής για τις διεδρικές περιφέρειες και λέει τα δύο πρώτα κόμματα στις εκλογές της 25ης Ιουνίου καταλαμβάνουν τις δύο έδρες. Σε ό,τι αφορά το ΠΑΣΟΚ, και κλείνω με αυτό, αυτό που μπορώ να καταλάβω ότι ο κόσμος μετά από μια περίοδο
ανομβρίας σχετικής πολιτικής και εκλογικής, στην οποία το ΠΑΣΟΚ προετοίμαζε την ανασύνταξή του. Αυτό που προσπαθώ λοιπόν να καταλάβω και το καταλαβαίνω ευτυχώς, είναι ότι ο κόσμος εισπράττει ότι το ΠΑΣΟΚ είναι μια αξιόπιστη δύναμη, είναι μια όαση σύνεσης και λογικής στη μέση αυτής, για να συνεχίσω την τοποθέτησή μου, στη μέση μιας πολιτικής ερήμου με εξτρεμισμούς και λαϊκισμούς αριστερόστροφους και δεξιόστροφους, που δυστυχώς τους βιώνουμε σε επίπεδο κεντρικής πολιτικής αντιπαράθεσης. Έχουμε νέα πρόσωπα, έχουμε νέες πολιτικές και παραμένουμε σταθεροί στις ιδέες μας, στις ιδέες της σοσιαλδημοκρατίας και της κεντροαριστεράς, τις οποίες θέλουμε να υπηρετήσουμε. Είναι φανερό. Να ολοκληρώσουμε όμως, δεν έχουμε χρόνο. Και ολοκληρώνω σε 10 δευτερόλεπτα. Ναι. Ότι είναι σημαντικό για μας να μην αδιαφορούμε και να μην αφήνουμε αυτή την πολιτική έρημο να επεκτείνεται και να κυριαρχεί. Μας ενδιαφέρει να ενισχύσουμε την όαση. Σε τέτοιο βαθμό, ώστε να αρχίσει να αισθάνεται άσχημα η έρημος. Και τότε θα αρχίσουμε να νικάμε. Ωραία. Κυρία Περκά, γιατί να σας ψηφίσουν οι πολίτες σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση, που την προηγούμενη φορά δεν σας εμπιστεύκαν, και αν ανησυχείτε για την έδρα του ΣΥΡΙΖΑ στη Φλόνη? Γιατί αυτό βλέπω και από το δελτίο τύπου εδώ, που επιτεθήκατε στο Πασό Κινάλ και στον κύριο Λαβασίδη ως ένα ψευτοδίλημα. Υπάρχει κίνδυνος να χαθεί η έδρα του ΣΥΡΙΖΑ? Με μία έννοια, πρώτον είναι θεμητό κάθε κόμμα να διεκδικεί τις έδρες και την καλύτερη απόδοση. Με μία άλλη έννοια, στις άδειες κάλπες ξεκινάμε από την αρχή, άρα μπορώ. Διότι όση απόσταση έχει το ΠΑΣΟΚ και ένα άλλο από το ΣΥΡΙΖΑ, περίπου την ίδια έχει το ΣΥΡΙΖΑ με την Νέα Δημοκρατία σε αριθμό ψήφων. Είναι περίπου στις 4.000. Αλήθεια, μα το δείτε, έτσι είναι. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε κι εμείς ότι εμείς διεκδικούμε την πρώτη θέση. Με μία σοβαρότητα για την πραγματική ανάλυση, μάλλον θα παραμείνουμε στη δεύτερη θέση. Ωστόσο, ποτέ δεν αποκλείεται ο κόσμος να έρθει να ψηφίσει, και πάω στο δεύτερο ερώτημα. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ δεν πρόκειται για μία γενική πολιτική, εδώ πρόκειται για μία βουλευτή, δεν είναι καθόλου κομισό να μιλάει κανείς για τον εαυτό του, αλλά τουλάχιστον είναι παραδεκτό από όλους τους πολιτικούς χώρους, τουλάχιστον μου το λένε οι κάτοικοι, που είχα μία πολύ πολύ δυνατή φωνή, μία πολύ πολύ δυνατή παρουσία στην Αθήνα, κυρίως στη Βουλή, αλλά και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και παντού. Ασχολήθηκα με όλα τα θέματα, τεκμηριούσα, που λέω, διάβασα, επικοινώνησα, έγραψα, είπα, φώναξα. Ωστόσο, οι πολίτες της Φλόρινας θα διαλέξουν με όποιο κριτήριο και στι είδους βουλευτή θέλουν. Εάν με επιλέξουν, συνεχίζω πιο δυνατά. Αν δεν με επιλέξουν, θα πάω κι εγώ να ξεκουραστώ και να κάνω δουλειά έχω. Κύριε Παπασωτηρίου, και εσείς, τι μήνυμα στέλνετε στους πολίτες της Περιφερικής Ενότητας Φλόρινας και γιατί να σας εμπιστευτούν και σε αυτήν την εκλογική αναμέτρηση? Θα μείνω στο ανθρώπινο της κυρίας Πέρκα. Δεν θα ανοίξουμε διάλογο όμως, είναι το τελευταίο λεπτό σας. Αν οι πολίτες δεν με επιλέξουν, θα πάω να ξεκουραστώ. Άστε. Και τα σχετικά. Επιτρέψτε μου να πω ότι. Καλά, όλοι έχετε μια δουλειά. Δεν κάνετε δουλειά του πολιτικού, έτσι δεν είναι? Κυρία Πέρκα, έχετε έναν εγγονό. Ναι, αφενός. Για να σας ζήσει και εγγονό. Γιατί μας το ανακοινώσατε πριν μπούμε στο στούντιο? Όχι, είναι ευχάριστο αυτό, γιατί ίσως δεν ακούστηκε και καλό. Εγώ, επειδή είμαι στην αριστερά και στην πολιτική από τα 18 μου, να μην πω από τα 17, σημαίνει ότι σε οποιαδήποτε θέση θα είμαι εκεί. Μάλιστα, ωραία. Αλλά είναι αλλιώς να έχεις το βάρος να εκπροσωπήσεις ένα νομό. Είναι τελείως διαφορετική δουλειά. Πάμε να κλείσουμε. Θα ξεκινήσω από αυτό που είπατε, ότι είναι αλλιώς και το βάρος είναι πολύ μεγάλο. Το αποτέλεσμα στις 21 Μαΐου είναι αποτέλεσμα ευθύνης για εμάς, που βγήκαμε πρώτοι στο νομό. Ο κόσμος απέδειξε ότι ήθελε την αλλαγή, τουλάχιστον στον χώρο το δικό μας, όσον αφορά την κοινοβουλευτική εκπροσώπηση. Ο κόσμος αποφάσισε και ήθελε τις νέες ιδέες, ήθελε μια τεχνοκρατική αντιμετώπιση των προβλημάτων και σαφώς δεν είμαι μηδενιστής, εχθρός του καλού το καλύτερο. Γίναν πράγματα με τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας στα 4 χρόνια στον νομό. Εμείς θα συνεχίσουμε να κάνουμε πολύ περισσότερα με όλους τους πολίτες δίπλα μας, γιατί μας ενδιαφέρει η ενότητα. Είμαστε ένας πολύ μικρός νομός, δεν περισσεύει κανείς από αυτή την προσπάθεια και δει οι εκπρόσωποι σε όλους τους βαθμούς, είτε στην αυτοδιοίκηση, είτε στο εργατικό κέντρο, είτε στο ΕΒΕ και όπου αλλού. Εμένα με ενδιαφέρει η Φλόρινα να γίνει ένας τόπος προορισμού, να αναπτυχθούν τοπικές πρωτοβουλίες απασχόλησης, να αναδειχθούν τα καταπληκτικά προϊόντα μας, να αξιοποιηθούν διάφορες δράσεις και ενέργειες για τα άτομα με αναπηρία, να αξιοποιηθεί το επιχειρήν
και να δημιουργήσουμε και να ιδρύσουμε ένα κέντρο καινοτομίας, διότι έχουμε και επιχειρήσεις οι οποίες είναι εξωστρεφείς στη Φλόρινα, τις γνωρίζουν πολύ λίγοι και διαπρέπουν παγκόσμια. Και βέβαια θα είμαι καθημερινά δίπλα στον κάθε Φλωρινιώτη, διότι η Φλόρινα πρέπει να πάρει αυτό που της αξίζει. Σας ευχαριστώ θερμά και τους τρεις, τον κύριο Σταύρο Παπασωτηρίου από τη Νέα Δημοκρατία, την κυρία Πέττη Πέρκα από τον ΣΥΡΙΖΑ και τον κύριο Λάζαρο Λαβασίδη από το ΠΑΣΟΚ ΙΝΑΚΙ. Καλή επιτυχία και στους τρεις. Ευχαριστούμε και εσάς κυρίες και κύριοι που και σήμερα βρεθήκατε στην τηλεόραση του ΓΟΕΣ, την ώρα της κάλπης, για να ακούσετε τους τρεις υποψήφιους βουλευτές από τη Νέα Δημοκρατία, από το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ ΙΝΑΚΙ της Περιφερειακής Ενότητας της Φλόρινας. Καλό βράδυ σε όλους, τις επόμενες μέρες και πάλι μέσα από τις εκπομπές της τηλεόρασης του ΓΟΕΣ. Καλό βράδυ σε όλους.